Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ονομάζομαι Ριτσάτος Άγγελος, είμαι καθηγητής πληροφορικής του φροντιστηρίου Sears Plus και μαζί θα δούμε αναλυτικά τις λύσεις του πανελλαδικού μαθήματος πληροφορικής το έτος 2025. Αρχικά τα θέματα της πληροφορικής που μπήκαν τον Ιούνιο του 2025 μπορείτε να τα βρείτε στη σελίδα του Υπουργείου Παιδείας. Όπως βλέπετε δοθήκανε 4 Ιουνίου του 2025 μαζί με λατινικά και χημεία, ή μπορείτε να κάνετε οποιαδήποτε αναζήτηση διαδικτυακά και να τα βρείτε πολύ εύκολα. Πάμε λοιπόν να τα αναλύσουμε. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και το 2025 είχαν μπει 4 θέματα, θέμα Α, Β, Γ και Δ, τα οποία έπαιρναν έκαστος 25 μονάδες το κάθε θέμα. Το θέμα Α είχε 4 ασκήσεις, το θέμα Β είχε και αυτό 3 ασκήσεις φέτος, άλλες χρονιές μπαίνουν και 4, ενώ το θέμα Γ και Δ ήταν κλασικά προβλήματα τα οποία μπαίνουν κάθε χρόνο στο μάθημα της πληροφορικής. Γενικά μπορούμε να πούμε ότι ήταν λίγο πιο δύσκολα σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά, δηλαδή το 2024. Αυτό φαίνεται και από τα στατιστικά στοιχεία ότι ο μέσος όρος, σύμφωνα με εκτιμήσεις, έπεσε κάπου σχεδόν στη μία μονάδα. Είχε κάποια θέματα, ήθελε λίγο πιο προσοχή περισσότερο από τους μαθητές, αλλά σε γενικές γραμμές ένας καλά διαβασμένος μαθητής μπορούσε να ανταποκριθεί πλήρως και να δώσει πολύ εύκολα και να καταφέρει στο μάθημα της πληροφορικής. Πάμε όμως να τα αναλύσουμε. Μαζί μας θα χρειαστούμε και τα βιβλία τα οποία σας δίνονται από το σχολείο, που είναι η βασική ύλη σας, μέσα από τα βιβλία και από κανένα άλλο σύγγραμμα, και οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα χρειαστούμε θα το δείτε στην οθόνη σας. Πάμε λοιπόν στην άσκηση Α1 που ήταν σωστό λάθος. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε κάτι πολύ σημαντικό, ότι οι απαντήσεις τις οποίες μπορείτε να δώσετε είναι σωστό και λάθος, γιατί πολλοί μαθητές κάνουν το εξής, ότι μπορούν να απαντήσουν με σίγμα και λάμδα αντί για σωστό λάθος. Αυτό όμως δεν είναι σωστό. Πρέπει να αναφέρετε τις λέξεις σωστό και λάθος, και αυτό συμβαίνει σε όλα τα πανελλαδικά μαθήματα, εκτός και αν σας λέει να αναφέρετε σίγμα για σωστό ή λάμδα για λάθος, κάτι το οποίο δεν συμβαίνει εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε το θέμα Α, την άσκηση Α1, το οποίο αρχικά μας λέει ότι η διαδική αναζήτηση στοιχείου σε ταξινομημένους πίνακες ακολουθεί τη μέθοδο σχεδίας αλγορίθμου Διέρη και Βασίλευε. Η μέθοδος Διέρη και Βασίλευε υπάρχει στο βιβλίο της πληροφορικής και συγκεκριμένα στην ενότητα 3 σαν μέθοδος σχεδίας αλγορίθμων. Δεν αναφέρεται όμως εκεί πέρα η διαδική αναζήτηση. Η διαδική αναζήτηση περισσότερο αναφέρεται σε ένα συμπληρωματικό βιβλίο, το Οδηγίες Μελέτης Μαθητή, το οποίο έχει ασκήσεις και συνήθως λύνεται στο σχολείο ή οπουδήποτε αλλού. Έχει δηλαδή τον αλγόριθμο της διαδικής αναζήτησης και η απάντηση είναι σωστό στο συγκεκριμένο ερώτημα. Δηλαδή όντως ακολουθεί τη μέθοδο Διέρη και Βασίλευε. Βασικά θα δείτε ότι είναι ακριβώς ο ίδιος αλγόριθμος, καθώς έχει και έναν αλγόριθμο της μεθόδου στην ενότητα 3 του πληροφορικής, που θα δείτε ότι είναι πρακτικά το ίδιο. Περνάμε στο 2, το οποίο μας λέει στην περίπτωση που κατά την ανάγνωση ενός ακέρου εισαχθεί ένα γράμμα, προκύπτει λάθος που οδηγεί σε αντικανονικό τερματισμό του προγράμματος. Το συγκεκριμένο είναι σωστό. Υπάρχει στη τελευταία ενότητα του βιβλίου πληροφορικής. Καλό είναι να δείξουμε και τα βιβλία. Τα συγγράμματά σας είναι αυτά τα 2 βιβλία. Το βιβλίο Ανάπτυξη εφαρμογών σε προγραμματικό περιβάλλον, θα το λέμε από εδώ και πέρα ΕΠ, και το βιβλίο πληροφορικής που δόθηκε την περίοδο του 2020 και μετά. Σχετικά με την εξφαλμάτωση, είναι και από τα 2 βιβλία το έχουμε, αλλά κυρίως μπορούμε από την ενότητα 5
εξφαλάνοντας των προγραμμάτων, να δούμε ότι τα λάθη που οδηγούν σε αντικανονικό τερματισμό, δηλαδή κατά την εκτέλεση, είναι αυτά τα οποία μπορούμε να πούμε ότι στο συγκεκριμένο τέλος πάντων ερώτημα θα είναι σωστό. Περνάμε στο 3, το οποίο λέει ότι ο διερμηνευτής παράγει το αντικείμενο πρόγραμμα. Εδώ πρέπει να προσέξουμε, καθώς λέει διερμηνευτής. Αν πάτε στο βιβλίο σας ΑΕΠ και συγκεκριμένα στην ενότητα 6, και όπως θα σας δείξω, η ενότητα 6 στο 6-7 προγραμματιστικά περιβάλλοντα, άρα μετά την 120 σελίδα, μπορεί να σας φανεί πολύ βολικό και ένα σχήμα το οποίο έχει και το οποίο αναφέρει ότι ο μεταγλωτιστής παράγει εξ ολοκλήρου το αντικείμενο πρόγραμμα. Ο διερμηνευτής μοιάζει με τον μεταγλωτιστή, αλλά το κάνει εντολή-εντολή. Άρα η σωστή απάντηση εδώ είναι ότι είναι λάθος για το συγκεκριμένο ερώτημα. Περνάμε στο 4. Η εντολή χ εχωρό α μικρότερο του β είναι έγκυρη εντολή της γλώσσας. Σε πολλές ασκήσεις, πολλά στο λάθος, χρειάζεται ο μαθητής να γνωρίζει κυρίως κώδικα και εφόσον γνωρίζει θα μπορεί να το έχει υπόψη του ότι μπορούμε να βάλουμε συγκριτικούς τελεστές σε χαρακτήρες. Αυτό θα έχει τη τιμή αληθής, άρα είναι όντως έγκυρη εντολή και η απάντηση λοιπόν είναι σωστό. Περνάμε στη τελευταία ερώτηση. Σε μια λογική έκφραση, οι λογικές πράξεις εκτελούνται πριν τις αριθμητικές πράξεις. Εδώ ένας μαθητής που γνωρίζει καλά κώδικα ξέρει ότι στις σύνθετες εκφράσεις γενικότερα πρώτα γίνονται αριθμητικές πράξεις, μετά οι συγκριτικές και τέλος οι λογικές, άρα είναι λάθος. Περνάμε στην άσκηση Α2. Το οποίο αναφέρει ότι να αναπτύξουμε τμήμα προγράμματος σε γλώσσα που να διαβάζει ένα στοιχείο και να πραγματοποιεί την όθηση του στοιχείου στην κορυφή της στίβας με χρήση μονοδιάστατου πίνακα α10 θέσεων. Αλγόριθμο έπρεπε να γράψουν οι μαθητές εδώ, εντολές δηλαδή. Ο αλγόριθμος αυτός όμως, καθώς ακριβώς αυτούς τους αλγόριθμους που ήθελε, δηλαδή με το όνομα του πίνακα και τις θέσεις, υπήρχε στο βιβλίο και συγκεκριμένα το βιβλίο πληροφορικής στην ενότητα 1 που μιλάει για στίβα και γενικά τις άλλες δομές δεδομένων που αναφέρεται στη στίβα. Μετά τη 14 λοιπόν σελίδα και συγκεκριμένα στη σελίδα 16 μας έχει τον αλγόριθμο τον οποίο ήθελε. Εδώ διαβάζουμε το στοιχείο, ελέγχουμε αν ο δείκτης stop που είναι ο δείκτης στίβας μας είναι μικρότερο του 10, τον αυξάνουμε ανά 1 και στη θέση α-top βάζουμε το στοιχείο, αλλιώς εμφανίζουμε υπερχείλη στίβας. Ενώ ο μαθητής μπορούσε να αλλάξει τα μηνύματα, δεν είναι απαραίτητο, όπως και τα ονόματα των μεταβλητών, δηλαδή αντί για στοιχείο να βάλει σίγμα, το όνομα του πίνακα έπρεπε να το αφήσει α, καθώς μας το λέει να είναι α. Να το παρατηρήσετε α, 10 θέσεις. Όλα τα άλλα όμως θα μπορούσε να τα αλλάξει, αλλά ήταν ακριβώς του βιβλίου. Γενικά πρέπει να γνωρίζουμε αυτόν τον αλγόριθμο ακόμα και να μην είναι θεωρία όπως τώρα που μπήκε, αλλά να το γνωρίζουμε και για ασκήσεις. Άρα σχετικά με την απάντηση έχουμε την απάντηση στο α2. Στο θέμα τώρα α3 και α4 είχαμε καθαρά θεωρητικές ασκήσεις επιγραμματικά να αναφερθούμε σε κάποια πράγματα. Συγκεκριμένα στην α3 ήθελα να αναφέρουμε ποιες είναι οι διαφορές μεταξύ πινάκων και ληστών. Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα βρίσκεται στο βιβλίο πληροφορικής και συγκεκριμένα πάλι στην πρώτη ενότητα που μας αναφέρει σχετικά με τις λίστες. Θα πρέπει να πάτε να το δείτε στα περιεχόμενα σελίδα 37 και μετά.
Στο τέλος λοιπόν της ενότητας μας αναφέρει τις διαφορές του πίνακα και της λίστας. Ο πίνακας θεωρείται μια δομή τυχαίας προσπέλασης σε αντίθεση με τη λίστα που είναι ακολουθιακής. Ο πίνακας έχει σταθερό μέγεθος, το οποίο δηλώνεται εξ αρχής κατά υλοποίηση. Και οι κόμβοι της λίστας αποθηκεύονται σε μη συνεχόμενες θέσεις, σε αντιδιαστολή με το πίνακα που αποθηκεύονται σε συνεχόμενες. Μόνο αυτό να αναφέρω μαθητής θα μπορούσε να το απαντήσει σωστά. Λίγες παραμετροποιήσεις θα μπορούσε να κάνει, αλλά αυτή είναι η σωστή απάντηση. Βρίσκεται λοιπόν στη σελίδα 42 του βιβλίου πληροφορικής. Περνάμε και στην άσκηση Α4, το οποίο μας λέει να αναφέρουμε ονομαστικά τα είδη της εμβέλειας μεταβλητών, καθώς και ποια εμβέλεια μεταβλητών χρησιμοποιείται στη γλώσσα. Η απάντηση βρίσκεται στο βιβλίο ΑΕΠ. Ας πάμε στα περιεχόμενα. Καθότι είναι στο κεφάλαιο 10 με τα υποπρογράμματα και συγκεκριμένα μετά την 182 σελίδα που μιλάει για την εμβέλεια. Συγκεκριμένα τα είδη της εμβέλειας αναφέρονται στη σελίδα 184. Βλέπετε και εδώ απεριόριστη, περιορισμένη, μερικώς περιορισμένη εμβέλεια. Στη γλώσσα λέει ρητά έχουμε περιορισμένη εμβέλεια. Ονομαστικά ήθελα να τα αναφέρουμε. Πολύ εύκολο. Ένας καλά διαβασμένος μαθητής μπορούσε να απαντήσει και στα δύο αυτά θέματα. Στις δύο αυτές ασκήσεις. Περνάμε στο θέμα Β, το οποίο θα δείτε ότι αναφέρεται σε ασκήσεις. Συγκεκριμένα η Β1 είχε να κάνει με αντικειμενοστραφή προγραμματισμό. Είχαμε ένα διάγραμμα ροής στη Β2 και μία συμπλήρωση κενών στη Β3. Έτσι λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με Β1, το οποίο θα ήθελα να δείτε τη μεθοδολογία και να το λύσουμε μαζί. Το Β1 μας αναφέρει ότι σε μια διαδικτυακή πλατφόρμα διαμοιρασμού υπάρχει το εξής ψηφιακό περιεχόμενο. Βίντεο που έχει κωδικό τίτλο δημιουργό γλώσσα κόστος χρήσης ανάλυση. Ήχο που έχει κωδικό τίτλο συνθέτη ρυθμό δειγματοληψίας κόστος χρήσης. Το ψηφιακό περιεχόμενο μπορεί να ζητηθεί για αναπαραγωγή και για μεταφόρτωση, ενώ η αναπαραγωγή υλοποιείται με διαφορετικό τρόπο στο βίντεο και στον ήχο. Με βάση τη παραπάνω περιγραφή, οργανώστε τις ιδιότητες κάθε κλάσης αντικειμένων σε μια ιεραρχία καταγράφοντας τις μεθόδους και ιδιότητες κάθε κλάσης. Φαίνεται λοιπόν από την άσκηση ότι έχουμε μια υπερκλάση ψηφιακό περιεχόμενο. Φαίνεται ότι είναι και υπογραμμισμένο με τις υποκλάσεις βίντεο και ήχος. Να θυμάστε πάντα, όπως μας λέγει το βιβλίο και συγκεκριμένα στην ενότητα 4 του βιβλίου πληροφορικής, ότι πρέπει να ισχύει ο κανόνας ένα α είναι ένα β. Δηλαδή η υποκλάση πρέπει να είναι υπερκλάση. Όντως το βίντεο και ο ήχος είναι ψηφιακό περιεχόμενο. Οι ιδιότητες αναφέρονται και στις δύο υποκλάσεις, κωδικός τίτλος δημιουργό γλώσσα κόστος χρήσης και αντίστοιχα κωδικός τίτλος συνθέτη ρυθμό δειγματοληψίας κόστος χρήσης. Τις σκηνές, δηλαδή το κωδικό, το τίτλο, το κόστος χρήσης, θα τις βάλουμε στην υπερκλάση καθώς κληρονομούνται από τις υποκλάσεις. Οι υπόλοιπες θα μείνουν στην υποκλάση. Και αντίστοιχα εδώ μας αναφέρονται ότι έχουμε τις μεθόδους μας, τις ενέργειες δηλαδή που κάνουν, το οποίο είναι μπορεί να ζητηθεί για αναπαραγωγή, μπορεί να γράψει ο μαθητής.
και μπορεί να μεταφορτωθεί. Ενώ η πρόταση αυτή, η αναπαραγωγή, υλοποιείται με διαφορετικό τρόπο στο βίντεο και στον ήχο, ήταν ένα τρίκ που έπρεπε να δώσουν έμφαση οι μαθητές, καθώς αυτή η πρόταση δηλώνει πολυμορφισμό. Δηλαδή, η μέθοδος μεταφόρτωση είναι πολυμορφική γιατί γίνεται με διαφορετικό τρόπο στο βίντεο, αναπαραγωγή, που γίνεται με διαφορετικό τρόπο στο βίντεο και στον ήχο, στις υποκλάσεις βίντεο και ήχο, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να τη βάλουμε και στην υπερκλάση, που είναι ψηφιακό περιεχόμενο, αλλά και στις υποκλάσεις. Πάμε να δούμε την άσκηση. Έχουμε λοιπόν ανοίξει ένα βιβλίο Excel, μας βοηθάει πολύ στη σχεδίαση. Αυτό που θέλουμε είναι λοιπόν να κάνουμε 3 κλάσεις, μια υπερκλάση. Η υπερκλάση θα τη φτιάξω εδώ. Μπορεί να χρειαστώ και άλλο μέγεθος, δεν παίζει σημασία. Έχουμε λοιπόν εδώ το τίτλο της υπερκλάσης, το οποίο η υπερκλάση μας είναι το ψηφιακό περιεχόμενο. Με συγχωρείτε λίγο να το φτιάξουμε. Ψηφιακό περιεχόμενο. Τις κοινές ιδιότητες, δηλαδή αυτές που έχω υπογραμμίσει, κωδικό, τίτλο, κόστος χρήσης, τις βάζουμε σαν ιδιότητες υπερκλάσης, κωδικό άνω κάτω τελεία, τίτλο άνω κάτω τελεία και κόστος χρήσης άνω κάτω τελεία. Αυτές θα είναι οι ιδιότητες της υπερκλάσης. Παίρνουμε μόνο τις κοινές. Ενώ έχουμε σαν μεθόδους ότι μπορούν και τα δύο να ζητηθούν για αναπαραγωγή, εδώ ένας μαθητής θα μπορούσε να γράψει αναπαραγωγή σκέτο και μεταφόρτωση σκέτο. Πιστεύω δεν θα το πάρουν λάθος. Αναπαραγωγή λοιπόν και μεταφόρτωση σαν μεθόδους, ή μπορείτε να πείτε ζητείτε για αναπαραγωγή, ζητείτε για μεταφόρτωση. Οι υποκλάσεις μας θα είναι το βίντεο και ο ήχος. Έτσι λοιπόν βάζω το βίντεο σαν υποκλάση. Θα σχεδιάσω ένα πλαίσιο βασικά στην αρχή και θα βάλω εδώ το βίντεο. Τώρα φαίνεται καλύτερα. Μπορούμε να το πάμε και πιο αριστερά, δεξιά. Και σαν ιδιότητες στο βίντεο θα βάλουμε όλα τα υπόλοιπα τα οποία δεν κληρονομούνται. Δηλαδή δημιουργώ, γλώσσα, και τέλος ανάλυση.
Σαν μέθοδο, όπως είπαμε πριν, η αναπαραγωγή που μας λέει εδώ υλοποιείται με διαφορετικό τρόπο στο βίντεο και στον ήχο. Άρα πρέπει να τη βάλουμε την αναπαραγωγή και σαν μέθοδο του βίντεο. Είναι πολυμορφική. Αντίστοιχα, έχουμε αντί για βίντεο δίπλα τον ήχο, ο οποίος έχει αντίστοιχα συνθέτη, ρυθμό δειγματοληψίας, και βασικά μόνο αυτά, καθώς τα άλλα είναι τα κληρονομεί από την υπερκλάση. Και εδώ όμως αναπαραγωγή είναι και αυτή πολυμορφική μέθοδος, πρέπει να το βάλουμε και στον ήχο. Να μην ξεχνάμε ότι την κληρονομικότητα πρέπει να τη δείξουμε με αυτόν τον τρόπο. Κάνοντας μια κοινή γραμμή και ένα βελάκι το οποίο να δηλώνει την κληρονομικότητα. Πολλοί μαθητές κάνουν το εξής λάθος, ότι μπορούν να τα πάρουν και τα δύο έτσι. Αυτό λοιπόν ήταν η απάντηση για το Β1, για τη Β1 άσκηση. Περνάμε στην Β2, η οποία όπως βλέπετε ήταν ένα διάγραμμα ροής, βατό. Αν ένας μαθητής έχει λύσει διάφορα διαγράμματα ροής, μπορεί να το λύσει εύκολα. Πάμε λοιπόν να το λύσουμε μαζί, βλέποντας από τη μία το διάγραμμα, και εδώ θα βάλουμε το κώδικά μας. Το ήθελε σε ψευδόγλωσσα, άρα μπορούσε ένας μαθητής να ξεκινήσει με τη λέξη αλγόριθμος. Β2 θα το ονομάσω όπως η άσκηση. Ας το κάνω να μην έχουμε πολλά κενά. Ξεκινούσαμε με S και χωρούσαμε τη τιμή 0. Στη συνέχεια η μεταβλητή I, τη τιμή 1. Ο ρόμβος, η συνθήκη εδώ I μικρότερο ή ίσο του 20, φαίνεται ότι είναι μια επανάληψη, καθώς ανεβαίνει πάνω γραμμή και πάει πάνω τους, και μάλιστα όσο, καθώς γίνεται αρχικά. Άρα έχουμε όσο το I μικρότερο ίσο του 20, επανάλαβε, και περνάμε στο βρόχο, δηλαδή στις εντολές αληθής. Από ό,τι βλέπετε φαίνεται ότι εδώ πέρα επαναλαμβάνεται. Αν είχε ψευδής έπρεπε να αντιστρέψουμε τη συνθήκη μας. Εδώ έχουμε ένα εμφάνισε εδώ σε θετικό ακέραιο αριθμό, διάβασε PI, και μετά έχουμε άλλη μια συνθήκη η οποία ανεβαίνει πάνω από το εμφάνισε εδώ σε θετικό αριθμό. Φαίνεται λοιπόν ότι έχουμε μια αρχή επανάληψης. Αρχή επανάληψης και πρακτικά πιο μετά ένα μέχρις ότου. Τι
θα επαναλαμβάνεται μέσα εδώ. Εμφάνισε εδώ θετικό αριθμό. Και στη συνέχεια διάβασε PI. Αυτό θα γίνεται μέχρι ότου το PI γίνει μεγαλύτερο του μηδενός. Συνεχίζω με S. Έχω ρο S συν PI. Αθροίζουμε το PI. Και τέλος αυξάνουμε το I κατά 1. Όλο αυτό τελειώνει πηγαίνοντας πάνω, άρα έχουμε το τέλος επανάληψης. Μετά το τέλος επανάληψης στο ψευδής θα εμφανίσουμε το S και θα τελειώσουμε τον αλγόριθμο. Αυτή εδώ ήταν η απάντηση για το διάγραμμα ροής της άσκησης Β2. Πάμε γρήγορα και στη Β3 άσκηση, η οποία όπως κάθε χρόνο είναι πολύ συνήθες να μπαίνει και μία άσκηση συμπλήρωση κενών. Εδώ πέρα μας δίνει με κενά μία συνάρτηση, τη συνάρτηση check, μας το λέγει εδώ πέρα πάνω, που ελέγχει αν ένας τετραγωνικός πίνακας ακεραίων 5x5 έχει την παρακάτω μορφή. Γενικά, όσον αφορά τους τετραγωνικούς πίνακες, πρέπει ο μαθητής να μάθει τους αλγορίθμους, πώς μπορούμε δηλαδή να προσπελάσουμε κύρια διαγώνιο, δευτερεύουσα διαγώνιο, το πάνω και το κάτω μέρος της κύριας και της δευτερεύουσας διαγωνίου. Εδώ βλέπουμε και μόνο, χωρίς να διαβάσουμε το υπόλοιπο, ότι ο τετραγωνικός αυτός πίνακας, η κύρια διαγώνιος είναι 1 και η δευτερεύουσα διαγώνιος είναι 1. Έχουμε 7 κενά και πρέπει να τα συμπληρώσουμε, ώστε η συνάρτηση να επιτελεί τη λειτουργία αυτή που περιγράφουμε. Αυτό πρέπει να ξέρω ο μαθητής κυρίως εδώ πέρα, προτού καν δω τον αλγόριθμο, είναι ότι η κύρια διαγώνιος είναι όταν το I είναι ίσο με το J, εφόσον πούμε ότι οι γραμμές είναι I και οι στήλες είναι J, και αντίστοιχα η δευτερεύουσα είναι όταν το I στη J για ένα πίνακα 5x5 είναι 6, είναι δηλαδή 5 συν 1 πρακτικά, όσο είναι ο πίνακας συν 1. Ποιο σως που έχουμε σε τέτοιες ασκήσεις να βρίσκεται κάθε φορά τι σκοπό έχει κάθε μεταβλητή. Εδώ πέρα δηλώνουμε ότι δηλώνουμε τις μεταβλητές, έχουμε το πίνακα α που είναι ο 5,5 φαίνεται, το παίρνει σαν παράμετρο, πρέπει να βάλουμε ως κενό τι επιστρέφει. Θα το δούμε κάτω-κάτω. Στο όνομα δηλαδή της συνάρτησης, αυτή η τιμή που θα επιστραφεί δηλαδή στο κενό 7. Επιπλέον έχουμε μια λογική μεταβλητή f, άρα μπορούμε να ξεχωρίσουμε εξ αρχής ότι θα είναι ή αληθής ή ψευδής, πολύ βοηθητικό. Και πάμε να δούμε λοιπόν ποιος είναι ο σκοπός κυρίως του I και του J, που κατά πάσα πιθανότητα θα είναι δείκτες. Βλέπουμε από αυτό εδώ το σημείο ότι το I είναι γραμμή του α, ως συνήθως, και το J ως στήλη. Άρα αυτή εδώ η επανάληψη δηλώνει τις γραμμές
και μετά τις στήλες. Άρα το γεμίζει αναγραμμή, το προσπελάβνει, όχι το γεμίζει, το προσπελάβνει. Έτσι λοιπόν, πάμε ταυτόχρονα να το σημειώνουμε. Έχουμε ένα κενό, 2 και πάει λέγοντας. Δεν είναι απαραίτητο να ξεκινήσετε πάντα από το 1. Μπορεί να σας βολέψει κάτι άλλο. Εδώ πέρα λοιπόν δηλώνει ότι αν ισχύει μια συνθήκη και το α είναι διάφορο του 1, το f θα είναι ψευδής. Αλλιώς, αν α, j διάφορο κάποιας άλλης τιμής, τότε θα αλλάξουμε κατά πάσα πιθανότητα τη τιμή της f. Και στο τέλος πρέπει να επιστρέψουμε κάτι. Ξαναλέω, πρέπει να διαβάσουμε καλά και την άσκηση. Η συνάρτηση ελέγχει αν ένας τετραγωνικός πίνακας έχει αυτό εδώ. Ελέγχει, και μόνο που λέει ελέγχει, κατά πάσα πιθανότητα είναι λογική συνάρτηση και θα επιστρέψουμε τη λογική τιμή μας, μεταβλητή μας βασικά, που είναι η f, για να ελέγξουμε. Άρα εξ αρχής μπορούμε εδώ στο 1 να βάλουμε λογική και εδώ στο 7 να βάλουμε το f. Αλλά πάμε να δούμε καλύτερα αυτό. Πρέπει να ελέγξουμε, αρχικά μάλλον ελέγχει, αν είναι αυτά εδώ είναι ίσα. Πώς? Το i να ισούται με το j, τότε προσπελάνουμε την κύρια διαγώνιο. Άρα στο κενό 3 έχουμε i, ισούται με, συγγνώμη, να το ξαναδούμε, ισούται με j λοιπόν. Ή, εδώ στο 4, όπως σας είπα, πρέπει να προσπελάσουμε τη δευτερεύουσα διαγώνιο που ισούται με 6, σας το είπα πριν. Άρα i ίσον j. I συν j, συγγνώμη. Για το κενό 4. Αν λοιπόν το i ισούται με j, δηλαδή προσπελάνουμε τη κύρια διαγώνιο ή τη δευτερεύουσα διαγώνιο και είναι σε αυτά τα κελιά λοιπόν διάφορο του 1, τότε το f θα γίνει ψευδής. Αν πάλι το α, j είναι διάφορο πάλι του 1, να πούμε αρχικά το f που είναι μια λογική μεταβλητή αλλάζει τιμή μάλλον στο ψευδής και άρα πρέπει να το αρχικοποιήσουμε με αληθής. Αν λοιπόν είναι κάτι άλλο, τότε το f μπορεί να παραμείνει αληθής. Εδώ πέρα στο 6. Τι να είναι όμως το α, i, j. Εδώ πέρα θα δείτε ότι αν δεν ισχύει αυτό το αλλιώς, συγγνώμη, είναι το αντίθετο αυτού του αν. Άρα, όχι κατά πάσα πιθανότητα, σε αυτό το αλλιώς μπαίνουν οι υπόλοιπες τιμές του πίνακα που δεν ανήκουν στη δευτερεύουσα διαγώνιο. Δηλαδή, αυτές που θέλουμε να είναι 0. Άρα, αν δεν ανήκει στη κύρια και στη δευτερεύουσα διαγώνιο, τότε πάει στο αλλιώς και πρέπει αυτά, αν είναι διάφορα, πιανού, αν βάλουμε του 1, τότε το θέλουμε. Αλλά μήπως αν είναι διάφορα του 0, όπως και εδώ πέρα, δηλαδή βάλουμε στο 5 0, τότε το f θα το ξανακάνουμε ψευδής. Γιατί τώρα το έκανα αυτό? Αν η κύρια και η δευτερεύουσα διαγώνιος δεν είναι 1, θα επιστρέψει ψευδής. Αν δεν είναι 1. Αν τα υπόλοιπα σημεία δεν είναι 0, θα επιστρέψουμε πάλι ψευδής. Εδώ λοιπόν το f το αρχικοποιούμε στο 2 με αληθής. Δηλαδή τι μπαίνουμε? Μπαίνουμε στη διαδικασία ότι
Αν δεν μπει σε κανένα από τα αν, τότε το F θα παραμείνει αληθής, με αποτέλεσμα στο check, εδώ πέρα κάτω στο 7, να επιστρέψουμε το F. Δηλαδή τη τιμή αληθής. Αν πάλι έστω ένα να μην ισχύει, δηλαδή έστω ότι ένα κελί στην κύρια διαγώνιο, αυτό εδώ, είναι 0. Τότε, καθώς προσπερλάβουμε αυτό εδώ, το αν θα βγει αληθής, θα πάει σε αυτό εδώ. Το 0 είναι διάφορο του 1, είναι. Τότε το F θα το κάνει ψευδής και άρα το F θα παραμείνει ψευδής, καθότι δεν ξαναπαίρνει τη τιμή αληθής. Αν βάζαμε εδώ αληθής, τότε μπορεί και να επιστρέψει αληθής. Αν πάλι σε ένα κελί, π.χ. αυτό εδώ, το 1,2, το οποίο δεν ανήκει ούτε στην κύρια ούτε στη δευτερεύουσα διαγώνιο, άρα πάει στο αλλιώς. Αν είναι διάφορο του μηδενός, δηλαδή είναι 1, είναι το 1 διάφορο του μηδενός είναι, τότε το F το ξανακάνουμε ψευδής για να επιστρέψει ψευδής, καθότι δεν θα αλλάξει τιμή. Έτσι λοιπόν, στο κενό 1 βάζουμε και ότι είναι λογική συνάρτηση. Απαιτητικό ήταν λίγο, αλλά αυτή ήταν η συμπλήρωση κενών μας. Στοιχημάτιζε αυτός ότι σε περίπτωση που δεν μπει σε καμία αν, τότε το check θα παραμείνει όσο το έχουμε αρχικοποιήσει το F, δηλαδή αληθής. Αυτή ήταν η άσκησή μας. Περνάμε τώρα στο θέμα Γ, το πρώτο μας πρόγραμμα. Υπήρχε μια δυσκολία σε αυτό το θέμα για πολλούς μαθητές και πολλές φορές βλέπω και λάθη που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο. Καλό είναι να προσέξετε. Σίγουρα ήταν πιο απαιτητικό από ό,τι την προηγούμενη χρονιά. Εμάς θα μας βοηθήσει ένας διερμηνευτής της γλώσσας, τον οποίο θα ανοίξω και έχω κάνει και μια προεργασία ήδη. Πάμε να το δούμε. Έχω λοιπόν εισάγει το τμήμα δηλώσεων κενό μέχρι στιγμής, ένα όνομα θέμα γάμα. Τονίζω γενικά πάντα ότι μην ασχολείστε πολύ με γενικά με τα ονόματα, μην δίνετε σημασία. Και πάμε λοιπόν να λύσουμε το θέμα μας. Μας έλεγε ότι στους προκριματικούς σχολικούς αγώνες σφαιροβολίας το όριο πρόκριση είναι 10,30 μέτρα. Κάθε μαθητής έχει δικαίωμα για 5 το πολύ προσπάθειες για να πετύχει την πρόκριση. Αν κάποιος μαθητής ξεπεράσει το όριο, προκρίνεται και σταματά τις προσπάθειές του. Άρα ξέρουμε ότι θα κάνει το πολύ κάθε μαθητής 5 προσπάθειες. Σε περίπτωση όμως που κάποιος πηδήξει πάνω από 10,30 μέτρα, δεν θα κάνει τις υπόλοιπες. Ήθελα αρχικά να περιλαμβάνει 100 τμήμα δηλώσεων. Αυτό δεν μπορείτε να το ξέρετε εξ αρχής. Κάθε φορά που θα δημιουργούμε μια μεταβλητή θα την πηγαίνουμε και στον αντίστοιχο τύπο της. Πάμε στο Γ2 που ήταν και το πιο σημαντικό, έπαιρνε και 8 μονάδες, το οποίο μας έλεγε να διαβάζει το όνομα του μαθητή που προσέρχεται στους αγώνες και τις επιδόσεις του σε μέτρα. Σε όσες προσπάθειες όμως έκανε. Δηλαδή αυτό ξέρουμε από την εκφώνηση ότι αν πηδήξει πάνω από 10,3 μέτρα σταματάμε. Η επαναληπτική διαδικασία θα ολοκληρώνεται όταν δοθεί για όνομα του μαθητή η λέξη τέλος. Καταλαβαίνουμε από αυτό ότι έχουμε μια επανάληψη με τιμήφρουρο το τέλος που μπορεί να γίνει πολύ εύκολα με όσο. Πάμε να κάνουμε αρχικά αυτή την επανάληψη μέχρι να δοθεί δηλαδή ως όνομα μαθητή η λέξη τέλος. Άρα καταλαβαίνουμε ότι η τιμή φρουρό θα πάει στη μεταβλητή του ονόματος. Διαβάζουμε το όνομα, ελέγχουμε όσο το όνομα είναι διάφορο του τέλος και λέω πάντα να κλείνουμε την επανάληψη, καθώς θα χρειαστεί να ξέρουμε πού ανοίγει και πού κλείνει, ξαναδιαβάζοντας το όνομα και βάζοντας την εντολή τέλος επανάληψης. Αυτή είναι η κεντρική μας, όπως φαίνεται, επανάληψη. Αυτό λοιπόν δηλώνει έναν μαθητή. Ένα όνομα, χαρακτήρες, δηλώνει έναν μαθητή.
Θέλουμε λοιπόν για αυτόν τον ένα μαθητή να διαβάζει, πέρα από το όνομά του, να διαβάζει και τις επιδόσεις του σε μέτρα σε όσες προσπάθειες έκανε. Άρα πρέπει να κάνουμε μια επαναληπτική διαδικασία που να δηλώνει πόσες προσπάθειες έκανε. Δεν απογορεύεται να πούμε για από 1 μέχρι 5. Καθώς δεν είναι σίγουρο θα κάνει 5 επαναλήψεις. Άρα ξεχνάμε την όσο. Μπορούμε όμως να το αναφέρουμε με άλλες δομές επανάληψης, όπως μια όσο, ξεχνάμε τη για, συγγνώμη, και μπορούμε να το αναφέρουμε με άλλες δομές επανάληψης ως μια όσο, αρχικά με γνωστό πλήθος επαναλήψεων. Δηλώνω ένα i με 1, όσο είναι μικρότερο του 5, αυτή όσο θα κάνει θα κάνει 5 επαναλήψεις, διαβάζοντας εδώ την επίδοση του μαθητή. Στην πρώτη του προσπάθεια, το είναι ένα, είναι το πρώτη προσπάθεια. Σε περίπτωση όμως που το ΕΠ είναι πάνω από 10,3 μέτρα, θέλουμε να σταματάει αυτή όσο. Αν είχαμε για, δεν μπορούσαμε να τη σταματήσουμε. Δείτε λοιπόν τι τρίκ κάνω. Ελέγχω αν η επίδοση είναι μεγαλύτερη από 10,3 μέτρα. Αυτό μας λέει. Το όριο πρόκρισης ας το βάλουμε και ίσο λοιπόν. Τότε, τι θα κάνουμε. Θα δημιουργήσουμε μία λογική μεταβλητή. Ας τη πούμε φι από το flag. Και θα τη βάλουμε τη τιμή αληθής. Αυτό το φι θα χρειαστεί εδώ πέρα, το οποίο θα το ελέγχει κάθε φορά αν το φι είναι ίσο με το αντίθετο, με ψευδής, το οποίο πρέπει να το αρχικοποιήσουμε εδώ πάνω. Επίδοση ακέραια. Με αυτόν εδώ λοιπόν τον τρόπο μπορούμε να, πέρα από το όνομα του μαθητή, να διαβάζουμε το πολύ 5 επιδόσεις. Συγγνώμη, έχω κάνει λάθος, αυτό εδώ το φι πρέπει να μπει εδώ πέρα, σε αυτή την επανάληψη. Το πολύ 5 επαναλήψεις. Σε περίπτωση όμως που πατήσουμε πάνω από 10,3 μέτρα, το φι σταματάει. Μπορούμε και αυτό το i να το βάλουμε μέσα σε μια αλλιώς, ώστε να ξέρουμε και ποια είναι η τελευταία προσπάθεια που έκανε. Δηλαδή μπαίνει με 1. Διαβάζουμε την πρώτη επίδοση. Αν είναι πάνω από 10,3 μέτρα, το φι θα γίνει αληθής, δεν θα μπει στο αλλιώς, θα παραμείνει το i1, θα σταματήσει. Αν πάλι δεν είναι, το i θα αυξηθεί κατά 1 και θα πάμε στην επόμενη επανάληψη. Με την δεύτερη επίδοση. Αν πάλι το i ξεπεράσει το 5, δηλαδή το i γίνει 6, τότε θα σταματήσουμε. Πάει να πει ότι ο μαθητής δεν έχει περάσει την επίδοση. Έχουμε να κλείσουμε και το πρόγραμμα μας. Δεν έχουμε κάποιο λάθος συντακτικό τουλάχιστον. Και θα το δούμε συγκεκριμένα μετά ολοκληρωμένο. Πάμε στα επόμενα ερωτήματα. Για κάθε μαθητή να εμφανίζει το όνομά του, αν προκρίνεται να εμφανίζει το μήνυμα προκρίνεται, την επίδοσή του και πώς προσπάθειες έκανε. Διαφορετικά να εμφανίζει το μήνυμα δεν προκρίνεται. Αρχικά να εμφανίζει για κάθε μαθητή το όνομά του. Αφού διαβάσουμε τις επιδόσεις, όσες επιδόσεις έκανε ο μαθητής, εμφανίζουμε το όνομά του και θέλουμε το μήνυμα προκρίνεται. Αυτό μπορούμε εύκολα, μια που βάλαμε μια λογική τιμή, αν το φι είναι αληθής, τότε να γράψουμε το μήνυμα που θέλουμε προκρίνεται. Αλλιώς το μήνυμα δεν προκρίνεται.
Επιπλέον, αν προκρίνεται, θέλουμε να εμφανίσουμε και πώς προσπάσεις έκανε. Αυτό, με τον τρόπο που το βάλαμε το I μέσα στο αλλιώς, μπορούμε απλά να εμφανίσουμε το I. Αυτό είναι το Γ3 ερώτημα. Και πάμε στο Γ4. Να εμφανίζει τα ονόματα και τις επιδόσεις των μαθητών με τις δύο καλύτερες επιδόσεις. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ήθελε τις δύο μεγαλύτερες επιδόσεις. Πρέπει βέβαια να δούμε αν σε περίπτωση υπάρχουν μαθητές με τις ίδιες επιδόσεις. Το έχουμε σημειώσει εδώ, ότι θεωρούμε ότι προκρίνονται τουλάχιστον δύο μαθητές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και δεν υπάρχουν μαθητές με την ίδια επίδοση. Δηλαδή θα είναι διαφορετικές οι maximum επιδόσεις. Αλλά σίγουρα και ότι είναι δύο άτομα τα οποία προκρίνονται. Πρέπει λοιπόν να βρούμε δύο max. Αρχικοποιούμε λοιπόν. Δημιουργούμε ένα max 1 και ένα max 2. Το οποίο έχει να κάνει με τις επιδόσεις. Τις επιδόσεις τις διαβάζουμε εδώ πέρα. Άρα μπορούμε τα max να τα υπολογίσουμε εδώ. Αλλά γνωρίζοντας ότι υπάρχουν δύο άτομα τα οποία θα προκριθούν, μας το λέει σαν σημείωση, δεν έχετε πρόβλημα να το βρείτε μέσα στη κεντρική επανάληψη. Είναι σίγουρο ότι θα υπάρξουν δύο άτομα που θα προκριθούν. Εφόσον προκρίνονται, θα είναι και οι μεγαλύτερες επιδόσεις. Εφόσον προκριθεί. Δεν υπάρχει πιθανότητα δηλαδή κάποιος να μην προκριθεί, να μην προκριθεί κανένας, και άρα η maximum να είναι κάτω από 10,3 μέτρα. Σίγουρα θα είναι πάνω από 10,3 μέτρα. Άρα μπορείτε είτε το maximum να το βρείτε εδώ, είτε ακόμα και εδώ μέσα στην αν, είτε ακόμα και εδώ μέσα στο φύ αληθής, είτε ακόμα και εδώ, γιατί σίγουρα θα προκριθεί. Για να βρείτε λοιπόν τα δύο max, πρέπει να αρχικοποιήσετε με μια πολύ μικρή τιμή και τα δύο, έστω με 0, και πάμε να το βρούμε εδώ, χωρίς κανένα πρόβλημα. Αν λοιπόν στην αρχή συγκρίνουμε το max 1, είναι μικρότερο της επίδοσης, θα μου πείτε για ποιο λόγο βάζεις επίδοση. Η επίδοση τη διαβάζουμε εδώ. Κοιτάξτε, εφόσον προκριθεί, σίγουρα θα σταματήσει η επίδοση και θα είναι καλύτερη. Άρα θα μπει εδώ στο max 1. Γιατί σίγουρα προκρίνονται. Αν πάλι δυσκολεύεστε, ας το κάνουμε καλύτερα τότε. Ας το βρούμε το max μέσα εδώ, μια που το διαβάζουμε. Θα κάνει απλώς παραπάνω επαναλήψεις, παραπάνω ελέγχους, χωρίς λόγο. Έτσι λοιπόν, αν η επίδοση είναι, το max 1 είναι μικρότερο της επίδοσης, τότε πρέπει πρώτα να αλλάξουμε τιμή στο max 2 που το θεωρούμε το αμέσως μεγαλύτερο, βάζοντας το max 1, και μετά στο max 1 να βάλουμε την επίδοση. Αλλιώς, αν ελέγχουμε μόνο το max 2 να είναι μικρότερο της επίδοσης, αν δεν μπει εδώ πέρα, πάνω από ότι δεν είναι επίδοση μεγαλύτερη του max 1, και θα ελέγξει το max 2 αν είναι μεγαλύτερη της επίδοσης, τότε αλλάζουμε μόνο το max 2 κάνοντας το επίδοση. Τέλος αν. Ξαναλέω. Λόγω του ότι μας λέει ότι θεωρούμε ότι προκρίνονται δύο τουλάχιστον μαθητές και δεν υπάρχουν μαθητές με την ίδια επίδοση, μπορούμε αυτό το κομμάτι κώδικα να το βάλουμε είτε εδώ, είτε μέσα στην αν, είτε μέσα σε αυτή την αν, είτε ακόμα και εδώ, γιατί θα σταματήσει με την τελευταία επίδοση. Θέλουμε όμως να βρούμε τα ονόματα και όχι τις μάλιστες επιδόσεις. Άρα θα χρειαστώ ένα maxon 1, θα το ονομάσω, και maxon 2. Το maxon 1 θα είναι το μεγαλύτερο, το maxon 2 το αμέσως μεγαλύτερο. Εδώ θα χρειαστούμε να κάνουμε το εξής. Στο maxon 2 να βάλω το maxon 1, να τα αντικαταστήσω πρώτα, να αντιμεταθέσω, και στη συνέχεια το maxon 1
να βάλω τον. Το ίδιο και εδώ, μόνο το max on 2 να βάλω τον. Αυτό όμως που χρειάζεται είναι ότι δεν έχουμε τιμή για το max on 1. Και εδώ μπαίνει. Αρχικοποιείται το max on 2 με το max on 1 αρχικά. Μπορούμε να το αρχικοποιήσουμε το max on 1 με την πρώτη τιμή on που θα διαβάσουμε ή με τη τιμή 0. Αυτό ήταν και το ερώτημα με τα max. Και συγκεκριμένα το γ4. Τέλος, το γ5 να εμφανίζει το ποσοστό των μαθητών που προκρίθηκαν τελικά. Θα χρειαστούμε λοιπόν ένα μετρητή που να μετράει το ποσοστό, που να μετράει αυτούς που προκρίθηκαν και ένα άλλο μετρητή που θα μετράει όλους τους μαθητές. Έτσι λοιπόν δημιουργώ ένα μη για τους μαθητές, πύρο για αυτούς που προκρίνονται. Αρχικοποιώ και τα 2 με 0. Ας το κάνω καλύτερα math για να το ξέρουμε καλύτερα τους μαθητές. Με το που μπαίνει λοιπόν κάποιος στην όσο, αυξάνουμε το math κατά 1. Πότε προκρίνεται κάποιος? Προκρίνεται κάποιος αν η επίδοση του είναι μεγαλύτερο από το 10,3. Εδώ λοιπόν το πυρό το κάνω πυρό συν 1. Έτσι λοιπόν δημιουργούμε πραγματικές, ένα ποσοστό, πώς, κάτω από την επανάληψη τη κεντρική μας, στο πώς βάζω τους πύρο προκρίθηκαν δια το πλήθος των μαθητών επί 100. Εμφανίζω όλα τα δεδομένα μου, το max on 1, max on 2, καθώς και το ποσοστό που προκρίθηκε. Και η άσκησή μας είναι έτοιμη. Καλό είναι, αν έχετε χρόνο, να δηλώσετε τι είναι κάθε μεταβλητή, μαθητές, άτομα που προκρίθηκαν, μεγαλύτερη επίδοση, πρώτη μεγαλύτερη να γράψω καλύτερα, ενώ σε αυτό θα είναι η δεύτερη μεγαλύτερη, βοηθάει καλά τους διορθωτές στο πώς να το κάνετε, στο πώς να το διορθώσουν. Ας το πάρουμε και το βάλουμε στη λύση μας. Ήταν λίγο απαιτητικό το συγκεκριμένο θέμα, πολύ πιο απαιτητικό από το αντίστοιχο θέμα γάμα του 2024, και ας περάσουμε στο θέμα δέλτα, το οποίο ήταν ένα θέμα με πίνακες, λιγότερο απαιτητικό θα έλεγα. Ένας μαθητής ο οποίος χειρίζεται καλά τους πίνακες θα μπορούσε άνετα να το λύσει. Έχουμε λοιπόν ότι στην προκριματική φάση ενός διαγωνισμού γενικών γνώσεων συμμετέχουν 100 μαθητές οι οποίοι απαντούν σε 30 ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής. Η κάθε ερώτηση έχει μία μόνο σωστή απάντηση. Οι δυνατές απαντήσεις είναι α, β και γ και κάθε σωστή απάντηση βαθμολογείται με 2 βαθμούς, ενώ η λανθασμένη απάντηση δεν επηρεάζει τη συνολική βαθμολογία. Θέλουμε λοιπόν αρχικά να κατασκευάσουμε πρόγραμμα σε γλώσσα. Κρατάω το ίδιο μοτίβο με την προηγούμενη άσκησή μου, δηλαδή μόνο το τμήμα δηλώσεων,
Κάθε φορά που δημιουργώ μία μεταβλητή θα την αναφέρω πάνω. Θέλουμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα τμήμα να έχει κατάλληλο τμήμα δηλώσεων, να το κάνουμε στο τέλος. Να διαβάζουμε τις σωστές απαντήσεις χωρίς έλεγχο εγκυρότητας σε ένα πίνακα σίγμα α30 και για κάθε μαθητή να διαβάζει το όνομά του, να το βάζει στο πίνακα on 100. Να διαβάζει τις απαντήσεις του κάθε μαθητή εννοεί σε κάθε ερώτηση, να τις καταχωρίζει στο πίνακα 100,30 ελέγχοντας ότι η απαντήση είναι α, β ή γ. Έλεγχος εγκυρότητας. Θέλουμε να κάνουμε λοιπόν και έλεγχο εγκυρότητας. Γενικότερα προτείνω πάντα στους μαθητές να μου σχεδιάζουν τους πίνακες, ξεκινώντας πάντα από το δυσδιάστατο. Έχουμε λοιπόν ένα πίνακα 100,30, άρα σημαίνει 100 γραμμές, 30 στήλες. Μπορείτε λοιπόν στο τετράδιό σας, στο πρόχειρό σας, να κάνετε ένα τέτοιο ορθογώνιο παραλληλόγραμμο που να δηλώνει ότι έχετε 100 γραμμές, καθώς και 30 στήλες. Το 100 εδώ δηλώνει τους μαθητές. Άρα ο πίνακας on 100 θα είναι παράλληλος στις γραμμές. Εδώ. Ενώ ο πίνακας το 30 δηλώνει τις απαντήσεις, άρα ο πίνακας σίγμα α είναι παράλληλος εδώ. Με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε την παραλία των πινάκων και θα μας βοηθήσει πολύ στα επόμενα ερωτήματα. Το καλό γενικά με το θέμα Δέλτα είναι ότι μπορεί να αναφέρετε πολύ εύκολα ποιο ερώτημα λύνεται κάνοντας ένα σχόλιο. Βλέπουμε πλέον ότι το σίγμα α είναι παράλληλο, θα το ονομάσω αυτό J και αυτό I. Είναι παράλληλο λοιπόν στο J. Θέλει πρώτα να το γεμίσουμε. Για J λοιπόν, από 1 μέχρι 30, διάβασε σίγμα α J. Τέλος επανάληψης. Δεν τέλειωσε βασικά. Θέλουμε να γεμίσουμε το όνομα του μαθητή. Παράλληλο στο I το όνομα. Και το δυσδιάστατο πίνακα απαντήσεις. Μπορούσαμε και παράλληλα να το γεμίσουμε με το όνομα έστω. Δηλώνω τις μεταβλητές μου, φυσικά τους δείκτες μου, οι οποίοι είναι πάντα κέραιοι. Οι απαντήσεις στον πίνακα είναι χαρακτήρες. Τα ονόματα είναι και αυτό χαρακτήρες, καθώς και οι σωστές απαντήσεις. Αυτό που ξεχάσαμε είναι να κάνουμε έλεγχο εγκυρότητας. Σε ένα πίνακα κάνουμε έλεγχο εγκυρότητας σαν να ήταν μία μόνο μεταβλητή. Δηλαδή το περικυκλώνουμε με το αρχή επανάληψης μέχρι ότου η απάντηση i,j να είναι ίση με α ή να είναι ίση με β ή να είναι ίση με γ. Αυτό εξάλλου μας λέει. Εδώ παίρνουμε καθαρά λοιπόν ένας μαθητής 5 μονάδες. Βατό ερώτημα πάντα το να γεμίζουμε πίνακες. Εκτός και αν έχουμε κάτι πιο δύσκολο.
Περνάμε στο Δ3, το οποίο ήθελε για κάθε μαθητή να υπολογίσει τη συνολική βαθμολογία του με τη βοήθεια της συνάρτησης βαθμός που περιγράφεται στο ερώτημα Δ5. Η συνολική βαθμολογία του θα αποθηκευτεί στον πίνακα Β100. Καταλαβαίνουμε αρχικά ότι το πίνακας Β100 είναι παράλληλος στα ονόματα. Η συνολική βαθμολογία του λοιπόν μας λέει παραπάνω ότι παίρνει 2 για κάθε σωστή απάντηση ή καθόλου για τις λαθασμένες. Καλώντας λοιπόν τη συνάρτηση βαθμός που είναι στο Δ5. Εσείς θα πάτε στο Δ5 να δείτε με ποιο τρόπο μπορείτε να καλέσετε, βασικά όχι να καλέσετε, τι θα χρειαστεί σαν παράμετρο η συνάρτηση βαθμός. Η συνάρτηση γνωρίζουμε γενικά ότι επιστρέφει μια τιμή. Μπορούμε λοιπόν εξ αρχής να δηλώσουμε μία τιμή, μία μεταβλητή, που να χωρίσουμε την απάντηση, αυτό που θα μας επιστρέψει η συνάρτηση. Η συνάρτηση λοιπόν βαθμός δέχεται το πίνακα up, τον πίνακα σίγμα-α, έναν αριθμό που αντιστοιχεί σε μια γραμμή του πίνακα up 100,30, έχουμε 100 γραμμές και επιστρέφει τη συνολική βαθμολογία του αντίστοιχου μαθητή. Δείτε λοιπόν με ποιο τρόπο έπρεπε να την καλέσετε του βαθμού, γιατί θέλει για κάθε μαθητή. Το λέει και εδώ. Εφόσον θέλουμε για κάθε μαθητή, έπρεπε να πάρουμε όλες τις γραμμές, δηλαδή κάθε μαθητή, με αυτόν τον τρόπο. Ξαναλέω, το πιο εύκολο για να καλέσουμε συνάρτηση είναι να δημιουργήσουμε μία μεταβλητή, ας την πούμε α, και θα τη ξεχωρίσουμε τη συνάρτηση με τις παραμέτρους που μας λέει, οι οποίες είναι ο πίνακας up, ο πίνακας σίγμα-α και τον αριθμό που αντιστοιχεί σε μια γραμμή του πίνακα up 100,30 και επιστρέφει στη συνολική βαθμολογία. Άρα, up, σίγμα-α, η γραμμή είναι το i. Γι' αυτό το βάλαμε. Αυτό λοιπόν το α θα είναι η συνολική βαθμολογία και έτσι λοιπόν στη θέση vi χωρεύουμε το α. Θα μπορούσαμε επιφυτικά να πούμε vi χωρώ βαθμός up σίγμα-α, i. Δεν είναι λάθος. Είναι απολύτως σωστό και αυτό. Το κάνω έτσι ως μπούσουλα να ξέρουν κάθε μαθητής τι είναι. Έτσι λοιπόν δηλώνω το β100 καθώς και το α. Γιατί θα έχουμε ακέραιες τιμές. Αυτό ήταν το Δ3 ερώτημα. Θα μου πείτε, δεν κάναμε το Δ5 στο τέλος, όταν φτάσουν στην ώρα του. Ξέρουμε όμως σίγουρα ότι θα έχει αυτό. Το Δ4 ήθελε να ταξινομεί τα ονόματα των μαθητών και τη συνολική βαθμολογία τους κατευθύνουν στη σειρά βαθμολογίας. Να εμφανίζει τα 10 πρώτα και σε περίπτωση που υπάρχουν μαθητές με την ίδια συνολική βαθμολογία με το 10ο, να εμφανίζει και τα δικά τους ονόματα. Ήθελε λοιπόν ταξινόμηση με τον εξής τρόπο. Κλασικά παίρνουμε τη ταξινόμηση ευθείας ανταλλαγής φυσαλίδας. Βάζουμε το κατάλληλο κριτήριο, αντιμεταθέτουμε τις τιμές και κλείνουμε. Το κριτήριο ποιο είναι? Καταφθήνουσα σειρά βαθμολογίας. Άρα σύμφωνα με τον πίνακα Β100. Έχουμε λοιπόν Β. Θα συγκρίνουμε την J πλην 1 με την J σε ευθύνουσα σειρά. Άρα θέλουμε να είναι το J πλην 1 μικρότερο. Δημιουργούμε δύο μεταβλητές, μία κέραια, τη τάφ1, και μία χαρακτήρα, τη τάφ2, καθώς θα πάρουμε και τα ονόματα. Έτσι λοιπόν, στην τάφ1 θα εχωρίσουμε τη β J πλην 1 και σε αντίστοιχεια σε αυτό θα εχωρίσουμε το β J
και στο vj θα χωρίσουμε το ταφ1. Είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά με ταφ2 αντί για ταφ1 και φυσικά on αντί για β. Αυτό ήταν η ταξινόμησή μας. Ζήτημα όμως έχουμε τώρα στο πώς θα τα εμφανίσουμε. Θέλει τα 10 πρώτα και σε περίπτωση που ο 11ος και μετά είναι ίδιος, τότε θα εμφανίσουμε και τα υπόλοιπα ονόματα. Αν θέλετε να πάτε με safe επιλογή, μπορείτε απλά να εμφανίσετε τα 10 πρώτα και στη συνέχεια να κάνετε μια επανάληψη από το 11ο μέχρι το 100ο για να δείτε. Εγώ θα το κάνω να δείτε και κάτι καινούριο. Θα αρχικοποιήσω πάλι το i με 11 και θα κάνω μία όσο το i είναι μικρότερο ίσο το 100. Αν η τιμή στο β i είναι ίση με το β10, τη 10η θέση, δηλαδή η 11η είναι ίση με τη 10η, τότε θα εμφανίσουμε τον i και αυτό. Με αυτόν τον τρόπο θα δουλέψει και θα το κάνει κάθε φορά μέχρι την 100η θέση. Γιατί όμως το έκανα με όσο αντί με για? Γιατί σε περίπτωση που δεν ισχύει εδώ θα το σπάσουμε. Πώς? Δείτε. Ας φτιάξουμε πάλι μια λογική μεταβλητή υφή με τη τιμή αληθής. Το δηλώνουμε. Σε περίπτωση λοιπόν που ισχύει αυτό, θα το εμφανίσουμε. Αλλιώς, θα κάνω το φι ψευδής, ότι δεν ισχύει. Δηλαδή, π.χ. το i μπορεί να είναι το 12, το 13. Το 13 να μην είναι ίσο με αυτό. Πάει να πει ότι από τη 13 και μετά αποκλείεται να είναι, εφόσον το έχουμε ταξινομήσει. Άρα κάνω το φι ψευδής, για να το βάλω εδώ. Και να αλλάξει τιμή το φι και να σταματήσει. Να ένας πολύ ωραίος τρόπος για να κάνετε το Δ4 ερώτημα. Τέλος, ας περάσουμε και στη συνάρτηση Δ5 κάτω από το πρόγραμμά μας. Κάνω τη Δ5 συνάρτηση. Τη συνάρτηση βαθμός. Μπορούμε να βάλουμε τις ίδιες παραμέτρους. Απλώς το i θα το κάνω από εδώ και πέρα γραμμή. Ή καλύτερα γάμα. Μου επιστρέφει τη βαθμολογία, είναι ακέραια τιμή. Θα χρειαστώ και εδώ ένα τμήμα δηλώσεων. Και θέλει λοιπόν να συγκρίνει πρακτικά το εξής. Συγκρίνω το αντίστοιχο κελί με την αντίστοιχη γραμμή αν είναι ίσα. Δηλαδή, αν σίγμα, τι σίγμα, πού θα πάρουμε όλες τις γραμμές, όλα τα στοιχεία του πίνακα? Ας φτιάξουμε μια μεταβλητή στο J. Και μπορούμε να τα πάρουμε με για. Ας κάνουμε λίγο παραπάνω χώρο να το βλέπετε. Για J λοιπόν, από 1 μέχρι 30, αν σίγμα J είναι ίσο με το αντίστοιχο up, εδώ τώρα
Το J θεωρείται η γραμμή. Η στήλη, συγγνώμη. Η αντίστοιχη στήλη. Και πάει λέγοντας. Τη γραμμή. Γι' αυτό έχουμε τη μεταβλητή, τη παράμετρο βασικά γάμα, που δηλώνει τη γραμμή. Τότε, ας φτιάξουμε έναν αθρεστή στο α, το αρισκοποιήσουμε με 0, και στο α να βάλουμε συν 2 βαθμούς. Να το επιβεβαιώσουμε πάλι από την εκφώνηση, ότι ναι, οι δυνατές απαντήσεις είναι αυτές και κάθε σωστή απάντηση βαθμολογείται με 2 βαθμούς ή λαθασμένη με κανένα. Στο βαθμό εχωρούμε το α που θα το επιστρέψουμε. Ας δηλώσουμε και τις μεταβλητές μας. Η απάντηση είναι χαρακτήρες. Παίρνουμε όλο το πίνακα, καθώς και το πίνακα σίγμα α30. Το γ δηλώνει τη γραμμή ακέραια. Τα έχω δηλώσει όλα. Λογικές δεν χρησιμοποίησαμε. Ούτε χαρακτήρες. Στα πάνω ερωτήματα, αντίστοιχα, πιστεύω να μην έχω ξεχάσει κάποια μεταβλητή. Καλό είναι στο τέλος να βλέπετε μία-μία ερώτημα, να δείτε αν έχετε ξεχάσει κάποιες μεταβλητές. Εδώ πραγματικές δεν χρειαζόμαστε. Εδώ πέρα μου λέει ένα λάθος, ότι τα όρια της πραγματικής παραμέτρου δεν είναι ίδια. Έχουμε ένα πίνακα 100,30, άρα μάλλον 100,20. Το έχω δηλώσει λάθος, αντί να βάλω 30 έβαλα 20. Όπως και στο πίνακα σίγμα, είναι σίγμα α και όχι για το σίγμα. Τώρα τρέχει μια χαρά. Αυτό ήταν και η απάντηση του θέματος Δέλτα. Μπορείτε να το βρείτε συγκεντρωτικά στις απαντήσεις. Το Δέλτα 2 γεμίζαμε απλά τους πίνακες κάνοντας έλεγχο εγκυρότητας όπου έπρεπε. Στο Δέλτα 3 καλούσαμε κατάλληλα τη συνάρτηση. Βαθμός. Στο Δέλτα 4 κάναμε ταξινόμηση. Σε ευθύνωση στη σειρά προς τη βαθμολογία και πέραν παραμάζουμε και το όνομα. Ενώ εμφανίζαμε κατάλληλα και τις τιμές, τι ήθελε τις 10 πρώτες σε περίπτωση που από τον 11ο και μετά ήταν ίδιο, να εμφανίσουμε και αυτές. Η συνάρτηση απλά έλεγχε κάθε στήλη, κάθε στοιχείο του σίγμα α με κάθε αντίστοιχη σταθερή γραμμή και στήλη, κάθε γραμμή βασικά του app που έχουμε πάρει σαν παράμετρο. Αυτό ήταν οι λύσεις του μαθήματος της πληροφορικής στις πανελλαδικές εξετάσεις. Ελπίζω να βοήθησα να τις δείτε αναλυτικά. Το ελέγξαμε όλα, είδαμε πού πρέπει να προσέξετε τα βιβλία, τι πρέπει να διαβάσετε, είδατε πόσο απαιτητικά η μη είναι. Ελπίζω να σας βοηθήσω και σε άλλες χρονιές. Μέχρι τότε σας χαιρετώ.